Γεια σας! Σήμερα είμαι εδώ για να κάνουμε αυτό το πολυπόθητο Q&A που μου έχετε ζητήσει πάρα πολλές. Πριν από καιρό, βασικά μόλις είχα φτάσει στους 1000 και συνδρομητές, σας είχα πει να μου αφήσετε ερωτήσεις κάτω από ένα βίντεο και από μια φωτογραφία, έτσι ώστε να πάρετε και μέρος στον διαγωνισμό που είχα κάνει. Οπότε πάμε να διαβάσουμε τις ερωτήσεις σας. Θα ξεκινήσω με το Facebook. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη σε όλα τα κορίτσια τα οποία θα διαβάσω λάθος τα ονόματά τους, γιατί σίγουρα θα κάνω κάποιο λάθος. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Η Ντέμι Παπαευθυμίου με ρωτάει, ένα μακιγιάζ με δύο προϊόντα, ποια θα ήταν αυτά? Δηλαδή, αν θα έκανα ένα μακιγιάζ με μόνο δύο προϊόντα, ποια θα επέλεγα? Και βασικά βλέπω και ακόμα ένα σχόλιο από τη Φλόρα Γεράρδη. Αν έπρεπε να κάνεις ένα μακιγιάζ με τρία μόνο προϊόντα, ποια θα ήταν αυτά? Λοιπόν, αν έπρεπε να κάνω ένα μακιγιάζ με δύο προϊόντα, θα ήταν το make-up και η μάσκαρα. Και αν έπρεπε να κάνουμε μακιγιάζ με τρία προϊόντα, θα ήταν το make-up, η μάσκαρα και το κραγιόν. Σίγουρα. Η Σιμώνα Δότσικα με ρωτάει ποιο είναι το μεγαλύτερο όνειρο της ζωής σου. Ένα μεγάλο όνειρο της ζωής μου είναι να ταξιδέψω σε κάποια μέρη που δεν έχω πάει, δηλαδή όπως είναι το Παρίσι, το Λονδίνο, στην Αμερική θέλω να πάω πάρα πολύ, αλλά θα δούμε, εντάξει, ήρεμα, μικρές είμαστε ακόμα. Νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο όνειρο της ζωής μου. Η Δομνίκη Σαρή με ρωτάει ποια είναι η αγαπημένη σου οικονομική εταιρεία καλλιτικών. Νομίζω ότι η αγαπημένη μου εταιρεία καλλιτικών με οικονομικά προϊόντα είναι η Essence, γιατί πιστεύω ότι αν και είναι οικονομικά, τα περισσότερα προϊόντα της είναι ποιοτικά. Όσα έχω δοκιμάσει με έχουν αφήσει πολύ ικανοποιημένοι, οπότε πιστεύω ότι αξίζει να τους ρίξετε μια ματιά. Η Ειρήνη Αλεξοπούλου με ρωτάει πώς κάνουμε τις φωτοσκιάσεις στο πρόσωπο. Δεν ξέρω αν σας ενδιαφέρει όλες, αλλά πιστεύω ότι καταρχήν δεν μπορώ να το πω με λόγια χωρίς να το δείχνω. Θέλω να κάνω ένα βίντεο το οποίο να σας δείχνω πώς κάνω εγώ τις φωτοσκιάσεις μου και πώς πιστεύω ότι ταιριάζουν σε κάθε πρόσωπο ανάλογα με τις ανάγκες της καθεμίας. Οπότε θέλω να κάνω ένα συγκεκριμένο βίντεο που να δείχνω πώς κάνω φωτοσκιάσεις εγώ στο πρόσωπό μου. Και θα ήθελα να μου πείτε στα σχόλια αν σας ενδιαφέρει να κάνω ένα τέτοιο βίντεο, γιατί μου το έχετε ζητήσει αρκετές. Η Αντωνία Καλαϊτζή με ρωτάει ποια στάρ, Ελληνίδα ή ξένη θαυμάζεις περισσότερο. Αυτή είναι δύσκολη ερώτηση, γιατί δεν είμαι από αυτούς που έχω, ας πούμε, σαν πρότυπο ή να θαυμάζω πάρα πολύ κάποιους ανθρώπους. Θα έλεγα την Τζένιφερ Λόπες, γιατί εκτός ότι είναι μια θεά, για την ηλικία της είναι θεά και για πιο μικρές ηλικίες είναι θεά. Έχει κάνει πολλά πράγματα, δηλαδή μπορεί να συνδυάσει την οικογένειά της μαζί με τα επαγγελματικά της, τα οποία έχουν εξελιχθεί και στο τραγούδι και βέβαια και στην ηθοποιία, οπότε πιστεύω ότι αυτή θαυμάζω περισσότερο γενικά. Η Άννα Αντωνίου με ρωτάει ποια είναι τα αγαπημένα σου foundation χωρίς SPF. Λοιπόν, γι' αυτό πρέπει να σηκωθώ, περιμένετε λίγο. Το αγαπημένο μου foundation χωρίς SPF με διαφορά είναι το Photo Finish από την Catrice. Το συγκεκριμένο σας το έχω δείξει άπειρες φορές, μου αρέσει πάρα πολύ γιατί δίνει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα στο πρόσωπο. Δεν είναι μάτ σε καμία περίπτωση, είναι όμως ημιμάτ. Σίγουρα οι πιο λιπαρές επιδερμίδες θα χρειαστούν να βάλουν πούδρα από πάνω. Μου αρέσει πάρα πολύ και η διάρκεια του και η κάλυψη που δίνει. Και ότι από τη στιγμή που δεν περιέχει SPF είναι καλό για τις φωτογραφίες. Σας το έχω ξαναπεί ότι αν φοράτε foundation το οποίο δεν έχει SPF μέσα, στις φωτογραφίες δεν φαίνεστε φάντασμα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Οπότε σίγουρα είναι και οικονομικό προϊόν, δηλαδή στοιχίζει γύρω στα 7,5-8 ευρώ και πάρα πολύ καλό. Η Ρο Παπαδιώτη με ρωτάει πώς και επέλεξε το χώρο του beauty. Λοιπόν, εγώ μου άρεσε από πάρα πολύ μικρή να ασχολούμαι με το μακιγιάζ, δηλαδή σε κατάσταση τραγική οι γονείς μου με μάλωναν, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ και έτσι τυχαία βασικά άρχισα να βλέπω βίντεο στο YouTube, οπότε άρχισε το ενδιαφέρον μου για αυτό το χώρο να γίνεται όλο και μεγαλύτερο και όσο μεγαλώνω πιστεύω ότι σταθεροποιούμε συνειδητά στο να κάνω κάτι τέτοιο που μου αρέσει πάρα πολύ, οπότε πιστεύω ότι έτσι λίγο από μικρή επέλεξα το χώρο της ομορφιάς. Η Δάφνη Κιούμαν, αν το λέω σωστά, συγγνώμη, με ρωτάει σε ποιες χώρες έχεις ταξιδέψει. Λοιπόν, δεν έχω πάει και σε πολλές χώρες. Εντάξει, στην Ελλάδα την έχω γυρίσει σχεδόν όλη. Ήμουν τυχερή, δηλαδή έχω πάει σε πάρα πολλά μέρη.
Αλλά έχω πάει από εξωτερικό στην Τουρκία και στην Ιταλία. Έχω πάει και στη Βουλγαρία. Ναι, πού άλλο έχω πάει? Αυτά. Δεν έχω πάει πουθενά αλλού. Σας είπα που θέλω να ταξιδέψω σίγουρα, αλλά νομίζω ότι όπου και να πάω θα είναι τέλεια. Η Χριστίνα Τιτίνα Βούζη με ρωτάει ποια είναι τα προϊόντα που δεν θα ξαναπάρω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν σας έχω το προϊόν που δεν θα ξαναπάρω, αυτό που μου έρχεται πρώτο στο μυαλό. Θα σας το βάλω όμως σε φωτογραφία. Είναι μία μάσκαρα από την Essence, η οποία αυτή τη μάσκαρα την έχουν εκθιάσει όλες. Δεν έχω ακούσει από καμία κοπέλα αρνητικά σχόλια για τη συγκεκριμένη μάσκαρα, όμως εγώ τη μισώ, δεν μου έκανε τίποτα στις βλεφαρίδες μου. Δηλαδή, γενικά οι βλεφαρίδες μου ας πούμε είναι μεσαίες, δηλαδή ούτε πολύ μεγάλες, ούτε πολύ μικρές, ούτε έντονες. Αυτή η μάσκαρα υποτίθεται ότι στις περισσότερες κοπέλες έκανε πάρα πολύ μήκος και πάρα πολύ όγκο, τους έκανε τέλειες βλεφαρίδες και έχω δει και demo, δηλαδή έχω δει να φοράνε μάσκαρα σε βίντεο κοπέλες και να το δείχνουν πώς ακριβώς τη φοράνε και τους κάνει πραγματικά θεαματικό αποτέλεσμα. Σε μένα δεν δούλεψε όμως καθόλου και στεναχωρήθηκα γιατί λέω ότι όλες λέγανε συνέχεια για τη συγκεκριμένη μάσκαρα και σε μένα δεν έκανε τίποτα. Οπότε αυτό είναι ένα προϊόν το οποίο δεν θα ξαναγοράσω σίγουρα. Η Ευδοξία Καραγιώργου με ρωτάει προϊόντα πολύ διαφημισμένα που σε απογοήτευσαν. Λοιπόν, ένα σίγουρα είναι αυτό και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται κάποιο άλλο. Τις ερωτήσεις τις έχω διαβάσει μόνο μία φορά όταν μου τις στείλατε και μετά δεν τις ξαναδιάβαζα καθόλου. Οπότε δεν είμαι και πολύ διαβασμένη σε όλο αυτό, αλλά σίγουρα θα σας πω ότι διαφημισμένο προϊόν το οποίο δεν μου άρεσε καθόλου ήταν η συγκεκριμένη μάσκαρα, δεν μου έκανε τίποτα πραγματικά και απογοητεύτηκα πλήρως. Η Γιώτα Κορονέου με ρωτάει με ποια καλλιτικά καλύπτουμε τις πανάδες αποτελεσματικά. Σίγουρα θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις πρώτα απ' όλα ένα πολύ καλό primer, το οποίο θα κάνει πιο λίγα την επιδερμίδα σου και κάποια στιγμή μπορεί να καλύψει κάποια πράγματα τα οποία θα έχεις πάνω στο πρόσωπό σου και επίσης σίγουρα θες ένα πολύ καλυπτικό foundation. Εγώ θα μπορέσω να σου προτείνω άνετα το Photo Finish από την Catrice και ένα ακόμα που μου αρέσει πάρα πολύ και θα σου το πρότεινα είναι από τη L'Oreal το Infallible με τη matte μορφή. Νομίζω ότι αυτά τα δύο είναι από τα make-up τα οποία με έχουν βοηθήσει και εμένα να καλύψω πάρα πολλές ατέλειες πάνω στο πρόσωπό μου, οπότε θα σου πρότεινα κάτι τέτοιο. Αν θες να εξαφανίσεις τις πανάδες ή να κάνεις κάτι πιο αποτελεσματικό, θα σου έλεγα να επισκεφτείς ένα δερματολόγο, ο οποίος θα δει πάνω στις δικές σου ανάγκες τι ακριβώς χρειάζεσαι. Η Ειρήνη Τσαγκαράκη με ρωτάει πώς αποφεύγουμε την αλλίωση της σκιάς. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο μου απασχολεί πάρα πολύ και εμένα. Εγώ έχω λιπαρά βλέφαρα και νομίζω ότι και εσύ, Ειρήνη, θα έχεις λιπαρά βλέφαρα για να μου ρωτάς κάτι τέτοιο. Καλό είναι να χρησιμοποιείς ένα πάρα πολύ καλό primer ματιών, δηλαδή μία βάση σκιάς, την οποία θα σου κάνει το μακιγιάζ να μείνει αναλύωτο στα μάτια. Εγώ έχω να σου προτείνω από την Catrice την βάση σκιάς, θα σου τη βάλω σε φωτογραφία να τη δεις. Και επίσης, άμα μπορείς να ξοδέψεις λίγα παραπάνω χρήματα για αυτό το σκοπό, θα σου προτείνω να δοκιμάσεις Paint Pot από τη MAC. Καλό είναι το Lane Long που έχω χρησιμοποιήσει και το Painterly, πάρα πολύ ωραία. Το σοφίζουν τις σκιές τρομερά στη θέση τους. Η Ειρήνη Ευτυχία Ανδρεάδου με ρωτάει, ποια εταιρεία καλλιτικών είναι η αγαπημένη σου. Εγώ δεν έχω κάποια συγκεκριμένη εταιρεία καλλιτικών η οποία την αγαπάω πλήρως, θα ήθελα να παίρνω μόνο από αυτή την εταιρεία ή κάτι τέτοιο. Από πάρα πολλές εταιρείες αγαπάω πολλά προϊόντα τους, οπότε δεν μπορώ να σου πω συγκεκριμένη εταιρεία που μου αρέσουν όλα τα προϊόντα ή θέλω να παίρνω μόνο από αυτή την εταιρεία. Οπότε από πολλές εταιρείες και από drugstore και από high-end μου αρέσει να παίρνω κάποια συγκεκριμένα προϊόντα. Λοιπόν, η Λιάννα η αδερφή μου με ρωτάει ποια είναι τα επόμενα επαγγελματικά σου σχέδια. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει ακριβώς τι θέλω να κάνω και ακριβώς προς τα που πηγαίνω. Τα επαγγελματικά μου σχέδια ποια είναι. Λοιπόν, από την αδερφή μου δεν περίμενα μια τέτοια ερώτηση, αλλά γενικά από την αδερφή μου τώρα τι ερώτηση και να μου κάνει, όλα τα ξέρει για μένα, οπότε ας απαντήσουμε. Εγώ, όσοι δεν το ξέρετε, σπουδάζω γεωπληροφορική και τοπογραφία στις ΣΕΡΕΣ
Τώρα έχω μπει στο 5ο έτος, ναι, και ελπίζω ότι τα επαγγελματικά μου σχέδια, αν δεν είναι στο συγκεκριμένο τομέα, θα είναι κάτι με το μακιγιάζ. Να είστε σίγουρες γι' αυτό. Προς τα εκεί κλείνω, οπότε όσο το υπογράφω στο μου άρεσε πάρα πολύ να δουλέψω, αλλά αν δεν βρεθεί κάτι στις ημέρες που ζούμε και στα πράγματα έτσι όπως είναι, σίγουρα θα καταλήξω κάπως στο μακιγιάζ. Η Vivian Δραμητινός, αν το λέω σωστά, με ρωτάει ποια είναι η αγαπημένη σου κρέμα ημέρας κατά τη γνώμη σου. Λοιπόν, μία πολύ αγαπημένη μου κρέμα είναι η Aqualia Fremal από τη VC, δεν την έχω να σας τη δείξω τώρα. Και επίσης είναι από τη Freshderm, από τη σειρά Acnorm. Μία ενυδατική, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά κάνει μόνο για όσες κοπέλες έχουν ακμή, αλλά είναι πάρα πολύ καλή. Αυτές τις δύο νομίζω ότι έχω ξεχωρίσει. Η Γιάννα Ξανθή λέει ευχαριστούμε πάρα πολύ για το δώρο, είσαι πολύ γλυκιά, ευχαριστώ. Με ρωτάει πόσο χρονών είσαι και με τι ασχολείσαι. Λοιπόν, είμαι 22, τον Ιανουάριο, δηλαδή σε 2 μήνες μπαίνω στα 23 και έχω τρομοκρατηθεί, μεγαλώνω, τέλος πάντων. Με τι ασχολείσαι, το είπα και πριν λίγο, σπουδάζω στις αίρες γεωπληροφορική και τοπογραφία και είμαι στο 5ο έτος. Λοιπόν, η Δέσποινα Σπρίτου, την οποία έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές μαζί της, με ρωτάει αν σκέφτομαι να ασχοληθώ επαγγελματικά με το μακιγιάζ, πηγαίνοντας π.χ. σε κάποια σχολεία ή θα το κρατήσω απλά ως χόμπι. Η συγκεκριμένη κοπέλα ξέρει ακριβώς τι θα κάνω. Τα σχέδιά μου είναι του χρόνου να μετακομίσω στη Θεσσαλονίκη, αν το επιτρέψουν οι συνθήκες και αν όλα πάνε καλά, και να πάω σε μια σχολή μακιγιάζ, την οποία η Δέσποινα την ξέρει ήδη, οπότε αυτά είναι τα επαγγελματικά μου σχέδια με βάση το χώρο της ομορφιάς. Λοιπόν, η Μαρία Καρακατσάνη με ρωτάει, πάμε για καφέ? Πάμε ρε μαράκι, στείλε μου ένα μήνυμα και μου λες και πάμε, δεν έχω κανένα θέμα εγώ. Η Γεωργία Κουτ με ρωτάει, θα ήθελα να σε ρωτήσω τι να κάνω επειδή έχω λιπαρή επιδερμίδα και μετά από 3 ώρες γελίζω, φυλάκια και σε σένα. Λοιπόν, Γεωργία μου, σίγουρα πρέπει να χρησιμοποιείς ένα primer. Ένα πάρα πολύ καλό primer είναι από τη Radiant, σίγουρα το προτείνω, κάνει μάτι την επιδερμίδα και σε βοηθάει πάρα πολύ, κρατάει το μακιγιάζ πάρα πολύ καλό. Επειδή είναι όμως σιλικονούχο, δεν ξέρω κατά πόσο θα σου αρέσει με βάση τους πόρους. Αυτή θα τους καλύψει, θα κάνει το καλύτερο αποτέλεσμα για να απλώσεις τη βάση σου από πάνω. Και επίσης και το Sephora είναι πάρα πολύ καλή και σιλικονούχα και αυτή. Και ακόμα μία είναι από τη The Balm, το Time Balm, το έχω δείξει άπειρες φορές στο κανάλι μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ και αυτό είναι σιλικονούχο επίσης. Γενικά πιστεύω ότι τα σιλικονούχα προϊόντα, τα σιλικονούχα primer βασικά, είναι καλύτερα στο να κρατήσουν το αποτέλεσμα πιο σταθερό και πιο μάτι την επιδερμίδα σου. Επίσης θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις ένα matte foundation, το οποίο πρώτα απ' όλα να μην σε παστώνει. Εγώ αυτό που έχω να σου προτείνω είναι από τη L'Oreal το Infallible με τη matte μορφή. Αν θέλεις για παραπάνω κάλυψη μπορείς να κάνεις και 2 στρώσεις και δεν θα σε ενοχλήσει καθόλου, δεν θα φαίνεται παστωμένο το αποτέλεσμα. Εγώ που έχω μεικτή, κανονική, λίγο λιπαρή επιδερμίδα, με το συγκεκριμένο foundation μπορώ να το έχω 8-9 ώρες και να μην βγάλει καθόλου λιπαρότητα και όλα αυτά χωρίς πούδρα. Δηλαδή άμα βάλεις και πούδρα από πάνω νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα φαίνεται πάρα πολύ βαρύ. Οπότε καλό είναι να μην βάλεις, αλλά καλό είναι να το δοκιμάσεις βέβαια. Αλλά αν δεις ότι μετά από κάποιες ώρες συνεχίζεις και βγάζεις πάλι λιπαρότητα, να το σετάρεις με μια πούδρα και καλό είναι να το σετάρεις με μια πούδρα διάφανη και σε μορφή σκόνης. Αυτές πιστεύω ότι κρατάνε περισσότερο καλά το αποτέλεσμα. Η Ραφαέλα Λίνα Κουμουρίδου με ρωτάει, εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω αν σου αρέσουν τα ταξίδια και αν ναι, σε ποια χώρα πόλη θα ήθελες να ταξιδέψεις. Λοιπόν, το είπα και πριν, θέλω να ταξιδέψω πάρα πολύ στο Παρίσι, στο Λονδίνο, στη Νέα Υόρκη θέλω να πάω, στο Μαϊάμι θέλω να πάω, στο Las Vegas θέλω να πάω, γενικά έχω πάει πολύ Αμερική, θέλω να πάω στο Μιλάνο στην Ιταλία. Λοιπόν, πού άλλο θέλω να πάω? Θέλω να πάω όμως και προς Αυστραλία, δηλαδή να πάω και προς τα εκεί. Θέλω να πάω και στο Ντουμπάι. Ναι, αυτά τα λίγα. Σε κάτι τέτοιο θέλω να πάω. Θέλω να πάω και στην Ισπανία, στη Βαρκελόνη.
πάρα πολύ ωραία. Η Ζωή Χασιώτη με ρωτάει, επειδή έχω λιπαρό δέρμα, μήπως ξέρεις κάποιο τρίκ για να διαρκέσει περισσότερο το μακιγιάζ μου. Ζωή μου, αυτή την ερώτηση την απάντησα και στη Γεωργία, θα σου έλεγα ακριβώς τα ίδια βήματα και σε σένα. Οπότε να μην ξανακάνω πάλι τις ίδιες απαντήσεις. Η Θεανό Μιντ με ρωτάει, ξέρεις κάτι για χειροποίητες φυσικές κρέμες προσώπου? Δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω καθόλου πού μπορείς να βρεις χειροποίητες φυσικές κρέμες προσώπου. Σίγουρα υπάρχουν, θα ψάξω, είναι η αλήθεια, να σου βρω κάτι και θα σου απαντήσω σε ένα μήνυμα. Αν βρω κάτι θα σου στείλω για να δεις και εσύ πού περίπου κυμαίνονται τα άλλα πράγματα. Απλά εγώ δεν έχω καμία ιδέα γι' αυτά, οπότε δεν μπορώ να σου απαντήσω σίγουρα. Η φίλη μου η Έλλη με ρωτάει ποια είναι τα σχέδιά σου για το μακιγιάζ και αν θα ασχοληθώ επαγγελματικά. Η φίλη μου η Έλλη μου κάνει μια ερώτηση την οποία είναι ίδια με τις αδερφίες μου και αυτές οι δύο κοπέλες ξέρουν πολλά για μένα, οπότε σίγουρα ξέρουν τι θα κάνω. Το έχω πει και πριν λίγο, αν θα ασχοληθώ επαγγελματικά. Ελπίζω να ασχοληθώ επαγγελματικά. Οπότε Έλλη, εντάξει, δεν ξέρεις πώς είναι τα πράγματα τώρα, τι να λέμε. Η Βασιλική Βάσο με ρωτάει κάποιο κόλπο για να μένει η πούδρα και να μην βάζω make-up μαζί. Λοιπόν, αν δεν έχεις κάποιο πρόβλημα, καλό είναι βασικά να μην χρησιμοποιείς πούδρα, να χρησιμοποιείς μια BB cream ή CC cream. Εγώ από BB cream θα σου προτείνω αυτή της Garnier, είναι πάρα πολύ καλή για λιπαρές επιδερμίδες, και η CC cream από Bioten, πάρα πολύ καλή και οι δύο είναι σε εξαιρετική τιμή, οπότε σου προτείνω αυτές. Αν θες όντως να χρησιμοποιήσεις πούδρα στο μακιγιάζ σου χωρίς το make-up, καλό θα είναι να έχεις ένα πολύ καλό primer από κάτω και σίγουρα θα σου κρατήσει για πάρα πολλή ώρα. Η Ειρήνη Τρενταφύλου, η οποία κέρδισε κιόλας το ένα από τα δώρα, με ρωτάει στο νηφικό μακιγιάζ πώς γίνεται να μην φαίνονται λάμψεις στις φωτογραφίες. Τώρα ρε Ειρήνη μου, γιατί να μην φαίνονται οι λάμψεις στις φωτογραφίες? Δηλαδή γι' αυτό το λόγο βάζουν οι επαγγελματίες το highlighter. Δεν ξέρω πώς ακριβώς θέλω να σου απαντήσω. Βασικά δεν είμαι και ειδικός για να σου απαντήσω για νηφικό μακιγιάζ ακριβώς, αλλά δεν ξέρω, εμένα, αν εννοείς να μην φαίνεται η λιπαρότητα, εντάξει, όταν κάνεις ένα νηφικό μακιγιάζ σίγουρα το κάνει κάποιος επαγγελματίας, οπότε δεν θα φαίνεται η λιπαρότητα. Τώρα οι λάμψεις, δηλαδή το highlighter, αν δεν θες να φαίνεται τίποτα, καλό είναι να πεις στον επαγγελματία που θα σε βάψει ή να μην βάλει καθόλου ή να βάλει πολύ ελάχιστα σε συγκεκριμένα σημεία. Αυτή είναι τώρα η γνώμη μου, δηλαδή αυτό πιστεύω. Αν είναι κάποια άλλη ερώτησή σου που δεν την κατάλαβα εγώ, καλό θα είναι να μου τη γράψεις από κάτω πώς ακριβώς θες να σου απαντήσω και θα σου απαντήσω. Και τώρα θα συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις που μου κάνετε στο YouTube. Δεν ξέρω κατά πόσο θα πάει μεγάλο το συγκεκριμένο βίντεο, βασικά παίζει να πάει τεράστιο. Αν το δω ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο θα το κόψω σε 2 μέρη. Αν παλεύετε θα το αφήσω σε ένα, οπότε υπάρχει καμιά περίπτωση το βίντεο να κοπεί πολύ απότομα και να συνεχιστεί σε ένα part 2. Και αφού έφτασε επιτέλους εδώ πέρα στο βιντεάκι, να δούμε τι υπάρχει και εδώ πέρα. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα MX βασικά, με ρωτάει, θα ήθελες να γίνεις επαγγελματίας μακιγέρ ή το κάνεις από χόμπι? Λοιπόν, προς το παρόν το κάνω από χόμπι, αλλά σίγουρα από του χρόνου που το έχω βάλει στο μυαλό μου και έχω κάνει κάποια σχέδια, θα ήθελα να γίνω επαγγελματίας. Η Mary with the Yellow με ρωτάει τι σπουδάζω. Το είπα και πριν λίγο, σπουδάζω γεωπληροφορική και τοπογραφία στις Σέρρες. Η Δήμητρα Προ με ρωτάει, βαφώσου στο σχολείο? Εγώ νομίζω ότι ξεκίνησα το μακιγιάζ, όχι πολλά πράγματα, έτσι λίγα. Τώρα ήμουν τρίτη γυμνασίου, κάτι τέτοιο, αλλά φορούσα ας πούμε ένα μολύβι, το οποίο το έκανα μαύρο όλο το μάτι, τέτοια κατάσταση. Lip balm φορούσα σίγουρα και όταν και καλά έβγαινα έξω, πήγαινα στην πλατεία, στο κέντρο της Κοζάνης, φορούσα και ένα lip gloss έτσι, για τα καλά. Λοιπόν, τώρα μετά στο Λύκειον βαφόμουνα. Στην πρώτη Λυκείου νομίζω ότι κάποιες φορές βαφόμουνα και στη Δευτέρα, στην τρίτη Λυκείου όμως
πήγαινα σαν παρτάλι στο σχολείο γιατί πραγματικά ήμουν εξουθενωμένη από το διάβασμα, δεν την πάλευα καθόλου. Οπότε το μόνο που μου έλειπε ήταν να βαφτώ κιόλας, δηλαδή να ξυπνήσω και πιο νωρίς για να βαφτώ. Δεν υπήρχε περίπτωση. Οπότε βαφόμουν πάρα πολύ σπάνια, άντε σε καμιά γιορτή, σε καμιά εκδρομή, δεν ξέρω κι εγώ τι. Αν πήγαινα, γιατί συνήθως καθόμουν και διάβαζα στο σπίτι, ναι. Οπότε πάρα πολύ σπάνια βαφόμουν στο σχολείο. Η Ρο Παπαδιώτη με ρωτάει, μου λέει βασικά εύχομαι να φτάσει στο διπλάσιο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Ρο μου. Πώς και επέλεξε το χώρο του beauty. Το είπα και πιο πριν, το χώρο του beauty τον επέλεξα λόγω του ότι μου άρεσε από πολύ μικρή το μακιγιάζ και έτσι λόγω του ότι έβλεπα πάρα πολλά βίντεο ήθελα να ξεκινήσω κι εγώ και τα δικά μου βίντεο αλλά και να ασχοληθώ πολύ παραπάνω με το συγκεκριμένο χώρο. Η Δέσποινα Σπρίτου με ρωτάει και στο YouTube αν σου εμφανιζόταν το Genie και είχες την ευκαιρία να του ζητήσει να πραγματοποιήσει 3 όνειρά σου, ποια θα ήταν αυτά. Λοιπόν, αν μου εμφανιζόταν το Genie, θα του έλεγα βασικά ότι θέλω η οικογένειά μου και οι άνθρωποι που αγαπάω γύρω μου να έχουν υγεία. Αν μπορούσα να το γενικέψω παραπάνω, θα έλεγα ότι όλοι στον κόσμο να έχουν υγεία και όλα τα πράγματα να είναι καλά, να μην υπάρχουν πόλεμοι κυρίως, γιατί οι καταστάσεις που ζούμε πλέον, ακόμα και στο 2015, είναι πολύ δύσκολες και πολύ τραγικές για κόσμο που υποτίθεται ότι αναπτύσσεται. Μετά, τι θα του έλεγα, θα του έλεγα να μπορούσα να πάω σε όλα αυτά τα μέρη που σας είπα πριν, να ταξιδεύω πάρα πολύ και επίσης να βρω τον άντρα των ονείρων μου, αυτόν που θα παντρευτώ και θα κάνω παιδιά μαζί του. Τέλος. Αυτά. Λοιπόν, η Ιωάννα Γρήγ, αν το λέω σωστά, με ρωτάει τι πρέπει προσόντα για να έχει κάποιος για να κάνει βιντεάκιο στο YouTube. Τι προσόντα πρέπει να έχει, βρε Ιωάννα μου? Δεν χρειάζεται προσόντα, αρκεί να σου αρέσει αυτό που κάνεις και πιστεύω ότι αν σου αρέσει κάτι στον οποιοδήποτε τομέα και όχι μόνο στο YouTube, θα το εξελίξεις ακόμα παραπάνω και θα πετύχεις σε αυτό. Τώρα, προσόντα άλλα δεν ξέρω τι πρέπει να έχεις. Νομίζω ότι καλό θα είναι, εμένα αυτό που με τραβάει είναι το να μιλάει ο άλλος ωραία. Δηλαδή να έχει καλό λόγο, οπότε αυτό πιστεύω ότι σαν προσόν έτσι όπως θέλω να σου απαντήσω. Η Ζωή με ρωτάει τι ήθελες να γίνεις όταν ήσουν μικρή. Λοιπόν, όταν ήμουν μικρή ήθελα να κάνω 2 επαγγέλματα, τα οποία τα έχω στο πίσω μέρος του μυαλού μου, αλλά δεν πρόκειται να τα κάνω. Ήθελα να γίνω ηθοποιός, γιατί πιστεύω το έχω, ακόμα και τώρα το πιστεύω ότι το έχω, γιατί έτσι. Και ήθελα να γίνω και τραγουδίστρια, το οποίο δεν το έχω καθόλου. Δεν υπάρχει καμία τέτοια περίπτωση. Άντε το πολύ πολύ τραγουδάω σε κάνα καραόκε, εντάξει, όλοι οι υπόλοιποι φεύγουν από γύρω μου, αλλά δεν πειράζει. Αυτό. Εφη Κάτς λέει κούκλα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερώτηση, 3 πράγματα που σου αρέσουν πάνω σου και 3 που δεν σου αρέσουν. Λοιπόν, εμφανισιακά τώρα μιλάμε. 3 πράγματα που μου αρέσουν. Είναι τα μάτια μου, και βασικά από τα μάτια μου αρέσει και το σχήμα, αν και θα ήθελα να είναι λίγο πιο μεγάλα, και το χρώμα. Και τα χείλη μου. Τώρα κάτι άλλο δεν μπορώ να σκεφτώ. Και οι 3 πράγματα που δεν μου αρέσουν. Πρώτο απ' όλο το σώμα μου, αλλά εντάξει, θα το παλέψουμε. Δεν μου αρέσουν τα μαλλιά μου, σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, ακόμα και να τα τραβήξω δεν μακραίνουνε και δεν έχουν και πάρα πολύ όγκο, οπότε σίγουρα μου τη δίνουνε. Και επίσης δεν μου αρέσουν και τόσο τα νύχια μου, γιατί τώρα δεν τα βλέπετε, αλλά είναι πάρα πολύ μαλακά, πάρα πολύ αδύναμα και σπάνε συνέχεια και μου τη δίνουνε απίστευτα. Αυτά. Λοιπόν, αγάπες μου, το βίντεο θα το σταματήσω εδώ, το ένα part, γιατί από ό,τι βλέπω οι ερωτήσεις είναι αρκετές ακόμα. Οπότε να περιμένετε σίγουρα και το δεύτερο μέρος του συγκεκριμένου βίντεο. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και φιλιά πολλά. Γεια σας!